Βιβλίο μυστικών τι συνέβη στις γυναίκες και τα παιδιά πριν από τον κατακλυσμό. Υπάρχει ένα κενό στα ιστορικά αρχεία που δεν εξηγεί τον ισχυρισμό ότι μόνο ο Νόε και το είδος του επέζησαν από τον κατακλυσμό και στο παρόν είναι γνωστοί και ισχυρίζονται ότι αποτελούν την ανθρώπινη φυλή. Ο αρχικός κατακλυσμός συνέβη χιλιάδες χρόνια πριν γραφτεί στη βίβλο. Αυτή η αφήγηση αποτελεί μέρος των προφορικών ιστοριών των προαδαμιτών που επέζησαν από τον κατακλυσμό. Είναι αποδεκτό ότι οι προαδαμίτες, γνωστοί και ως Νεάνδροι, Νεάντερταλ κλπ., ζούσαν σε σπηλιές χιλιάδες χρόνια πριν εμφανιστεί ο άνθρωπος στη γη. Οι οχυρωμένες σπηλιές τους είχαν ως αποτέλεσμα πολλά άτομα του είδους τους, που επέζησαν της καταστροφής. Οι προαδαμίτες που ζούσαν σε ορεινές σπηλιές δεν ήταν προετοιμασμένοι για τους επιζώντες ανθρώπους που τους επιτίθονταν, σκοτώνοντας τους άνδρες και τα αρσενικά παιδιά τους, κανιβαλίζοντας τα και κλέβοντας τις γυναίκες τους, αφού είχαν ήδη φάει τις δικές τους. Επομένως, θα πρέπει να είναι κατανοητό ότι η εξαφάνιση των προαδαμιτών που ζούσαν σε ορεινές σπηλιές ήταν αποτέλεσμα της εξόντωσής τους από ανθρώπινες φυλές, οι οποίες τους σκότωσαν και τους κανιβάλισαν. Αυτό αντιπροσωπεύεται στο DNA από το πρόγραμμα ανθρώπινου γονιδιώματος, καθώς τα ίχνη γονιδιωματικού υλικού υπάρχουν στα ευρωπαϊκά δεδομένα. Η απιθανότητα αυτής της αναπαράστασης στο γενετικό αρχείο δεν μπορεί να αποδοθεί σε διαειδικό ζευγάρωμα, καθώς ο αριθμός των ζώντων προαδαμιτών σήμερα είναι λιγότερος από 10 εκατομμύρια και ήταν σημαντικά μικρότερο στην εποχή πριν από τον κατακλυσμό. Ο γραπτός λόγος αποκαλύπτει ότι κάποιος σημαδεύεται για τα εγκλήματα και τις ανομίες του, για τις οποίες δεν συγχωρείται, και μερικά από τα σημάδια μεταβιβάζονται στους απογόνους του. Πώς θα μπορούσε κανείς να ξέρει ότι είναι απόγονος ενός κανίβαλου, κάτι που είναι ένα ασυγχώρητο έγκλημα όπως γράφεται? Το βιβλίο των μυστικών τα σημάδια της ανθρωπότητας παρουσιάζει την έρευνα που ανέπτυξε και παρήγαγε την εφαρμογή για τηλέφωνα iOS και, όταν χρησιμοποιηθεί για προσωπική αξιολόγηση, θα αποκαλύψει αν κάποιος κατέχει κάποιο σημάδι ανομίας ή εγκλημάτων, που κληρονομήθηκε ως απόγονος. Τα σημάδια της ανθρωπότητας εμφανίζονται σε φωτογραφίες και η εφαρμογή παράγει φωτογραφικά στοιχεία που μπορούν να εξεταστούν, να κοινοποιηθούν και να ληφθούν υπόψη αν αντιπροσωπεύουν κάτι που θα επηρεάσει τη μοίρα τους. Τι να περιμένετε και τι θα γίνει? Εγγραφείτε ή συνεισφέρετε και θα μάθετε, θα γνωρίσετε και θα καταλάβετε. Ή μπορείτε να μας κεράσετε έναν καφέ.